Αν πιστεύετε στη δικαιοσύνη και στο ότι η καλοσύνη πάντα ανταμείβεται, ακούστε αυτή την ιστορία μέχρι το τέλος. Σας υπόσχομαι ότι θα σας αρέσει. Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε το κουμπί «Μου αρέσει». Είναι μια μικρή κίνηση για εσάς, αλλά μεγάλη βοήθεια για το κανάλι μας. Ευχαριστούμε ότι μας παρακολουθείτε. Ακόμα και οι γείτονες απορούσαν με το πόσο διαφορετικά μεγάλωναν οι αδερφές στην οικογένεια Παπαδοπούλου. Η μεγαλύτερη, η Μαρία, από μικρή διακρινόταν για την ηρεμία και τη σύνεσή της. Η Κατερίνα ήταν ο φόβος και ο τρόμος όλης της γειτονιάς. Αν συνέβαινε κάποια αναποδιά, η υπέτεια ήταν σίγουρα η μικρότερη Παπαδοπούλου. Και στο σχολείο τα κορίτσια διάβαζαν διαφορετικά. Η Μαρούσα έκανε προσεκτικά όλες τις εργασίες για το σπίτι και ήδη στην 5η Δημοτικού είχε αποφασίσει σταθερά ότι θα γίνει γιατρός. Γι' αυτό και μελετούσε επιμελώς τη βιολογία. Η Κατερίνα δήλωσε ότι θα γίνει διάσημη τραγουδίστρια, οπότε το σχολείο δεν της ήταν ιδιαίτερα χρήσιμο. Οι γονείς αναστέναξαν, αλλά μετά από παράκληση του κοριτσιού, την έγραψαν στο οδείο, ελπίζοντας ότι η Κατερίνα θα ηρεμούσε. Όσο μεγάλωναν οι αδερφές, τόσο πιο έντονες φαίνονταν οι διαφορές τους. Η Μαρία έδειχνε μεγαλύτερη από την Κατερίνα, όχι κατά 1 χρόνο, αλλά κατά 10. Οι γονείς δεν μπορούσαν να καμαρώσουν αρκετά τη μεγαλύτερη κόρη τους. Αντί για ραντεβού και άλλες ανοησίες, το κορίτσι παρακολουθούσε την ομάδα νοσηλευτικής και σαν ατμομηχανή που κινείται στις ράγες, προχωρούσε με αυτοπεποίθηση προς το στόχο της. Η Κατερίνα μπλέχτηκε με κάποια παιδιά μουσικούς και περνούσε ολόκληρες μέρες σε πρόβες σε κάποιο εγκαταλελειμμένο γκαράζ. Τι δεν έκανε ο πατέρας για να συνετίσει την ατίθαση κόρη του? Την κλείδωνε στο σπίτι και δεν της έδινε χαρτζηλίκι, αλλά όλα ήταν μάταια. Η Κατερίνα το έσκαγε από το σπίτι ή μπορούσε ακόμα και να φύγει με το συγκρότημά της για 1 εβδομάδα χωρίς να ειδοποιήσει τους γονείς της. Αλλά η μητέρα για κάποιο λόγο αγαπούσε την μικρότερη κόρη περισσότερο από τη μεγαλύτερη και την καλόπιανε σε όλα. Η Νίνα Αρκαδίου συχνά τσακωνόταν με τον άντρα της για αυτό το θέμα. «Νίνα, γιατί έδωσες πάλι λεφτά στην Κατερίνα?» «Μιχάλη, το κορίτσι χρειάζεται να αγοράσει ένα καινούριο φόρεμα για την εμφάνισή της. Ας το αγόραζε με αυτά που κέρδισε. Τι μεγαλώνει να γίνει, χωρίς κανονική δουλειά, χωρίς μόρφωση. Εγώ πιστεύω στην κόρη μου. Θα γίνει διάσημη. Θα δεις». Αλλά τα όνειρα της μητέρας δεν ήταν γραφτό να πραγματοποιηθούν. Μια μέρα, επιστρέφοντας στο σπίτι, η Μαρία βρήκε την κλαμμένη μητέρα της στην κουζίνα. «Μαμά, τι έγινε?» ρώτησε φοβισμένα το κορίτσι. «Η Κατερίνα θέλει να κάνει διακοπή της εγκυμοσύνης». «Είσαι έγκυος?» απόρρισε η Μαρία. «Ναι», μουρμούρισε μέσα από τα δόντια της η μικρότερη αδερφή. «Αλλά δεν χρειάζομαι ένα μωρό τώρα. Μας πρότειναν περιοδεία και πού να πάω με φουσκωμένη κοιλιά. Η κοιλιά σου θα φανεί μετά από περίπου 5-6 μήνες», αντέτεινε η Μαρία. «Στο λέω ως μελλοντική γιατρός. Δεν σχεδίαζα καν να κάνω παιδί για τα επόμενα 10 χρόνια. «Μη στεναχωριέσαι, Κατερίνα, με το μωράκι θα τα καταφέρω εγώ», παρενέβη η μητέρα. Βλέποντας πόσο αναστατωμένη ήταν η Νίνα Αρκαδίου, η Μαρία χρησιμοποίησε ένα τέχνασμα. Πήγε στη γιατρό που θα εξέταζε την αδερφή της και ζήτησε από τη γυναίκα να τρομάξει την Κατερίνα όσο το δυνατόν περισσότερο για να διατηρήσει την εγκυμοσύνη. Ευτυχώς, στους ιατρικούς όρους, η νεαρή κοπέλα καταλάβαινε ελάχιστα. Αν ήξερε η Μαρία ότι με την επιθυμία της να βοηθήσει τη μητέρα της, έσκαβε η ίδια το λάκκο της. Παρά την εγκυμοσύνη, η Κατερίνα έφυγε για περιοδεία και η ζωή συνέχισε την πορεία της. Η Μαρία σπούδαζε, οι γονείς δούλευαν, η μικρότερη αδερφή τηλεφωνούσε που και που για να πει ότι είναι ζωντανή και καλά. Αλλά όταν η επαναστάτρια κόρη έπρεπε να περάσει τους τελευταίους μήνες της εγκυμοσύνης σε ήρεμο περιβάλλον, συνέβη μια συμφορά. Τηλεφώνησε η Σοφία Αλμπέρτη, η γιαγιά των κοριτσιών, και ανακοίνωσε ότι είχε πέσει άσχημα. Η ηλικιωμένη χρειαζόταν φροντίδα. Φυσικά στο Οικογενειακό Συμβούλιο αυτή η υποχρέωση ανατέθηκε στη Μαρία. Πώς αλλιώς? Η Κατερίνα όπου να είναι θα γεννούσε, η μητέρα θα βοηθούσε την κόρη της με το εγγόνι και η Μαρία μία χαρά μπορούσε να πάρει ακαδημαϊκή άδεια ή να μεταφερθεί σε εξαποστάσεως φοιτηση και να φροντίζει τη γιαγιά. «Μαμά, αλλά αυτό είναι στην άλλη άκρη της Αθήνας»,
να παρατήσω τις σπουδές μου τώρα. Μαρία, καταλαβαίνεις ότι εκτός από εσένα δεν υπάρχει κανείς να φροντίσει τη γιαγιά. Και έτσι θα εξασκηθείς στη θεραπεία των ανθρώπων. Και για την προσωπική μου ζωή που πρέπει να τακτοποιήσω, δεν το σκέφτηκες αυτό? Εσύ, χαχαχά, γέλασε η Κατερίνα. Τι προσωπική ζωή μπορείς να έχεις εσύ? Δεν ξεκολλάς από τα βιβλία σου. Και αυτά μπορείς να τα διαβάσεις και στις γιαγιάς. Καλύτερα από τη δική σου πάντως. Κορίτσια, μην τσακώνεστε, παρενέβη υπέρ της Κατερίνας ο πατέρας. Μαρία, όπως και να το δεις, εκτός από εσένα δεν υπάρχει κανείς να φροντίσει τη γιαγιά. Μην ανησυχείς, κόρη μου, είπε η μαμά. Όταν μεγαλώσει λίγο το μωρό, θα σε βοηθάω κι εγώ με τη γιαγιά. Η Μαρία αναγκάστηκε να μετακομίσει στη Σοφία Αλμπέρτη. Αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς, οι αναμνήσεις της κοπέλας από τη γιαγιά της δεν ήταν οι καλύτερες. Η μητέρα του πατέρα της εργαζόταν ως καθηγήτρια στο πανεπιστήμιο και διατηρώντας το στάτους της συζύγου καθηγητή ήταν μια αυστηρή και τυπική κυρία. Στο σπίτι της δεν επιτρεπόταν να τρέχεις, να φωνάζεις, να παίρνεις πράγματα χωρίς άδεια. Γενικά, η επίσκεψη στη γιαγιά για τα κορίτσια γινόταν υπό το σύνθημα «Απαγορεύεται». Η Μαρία θυμόταν τέλεια πώς πήρε από το ράφι μια πανέμορφη κούκλα. Η Σοφία έλεγε ότι ήταν από αληθινή πορσελάνη. Η γιαγιά φώναξε τόσο πολύ που η Μαρία πονοκεφάλιασε. Στο τραπέζι έπρεπε να κάθονται με τους αγκώνες σφιχτά κολλημένους στο σώμα και αντί για παιχνίδια τα κορίτσια έπαιρναν βιβλία. Διαφορετικά ήταν στη Θείας Κλάβδιας στο χωριό. Εκεί μπορούσες να τρέχεις στο ποτάμι, να μαζεύεις ντομάτες και αγκούρια από τον κήπο, κανείς δεν σε μάλωνε για λερωμένα ρούχα. Η Μαρία ανησυχούσε εκ των προτέρων ότι η στριμμένη γριά Σοφία θα την ταλαιπωρούσε με ιδιοτροπίες και γκρίνιες, αλλά προς έκπληξή της η ασθένεια έκανε το χαρακτήρα της γιαγιάς της καλύτερο. Η ηλικιωμένη έμοιαζε να ντρέπεται για την αδυναμία της. «Μαρούλα μου, μην κακιώνεις με τη γριά, σας απογοήτευσα όλους». «Τι λες, γιαγιά, στο καθένα μπορεί να συμβεί». «Ανόητη γριά είμαι. Ντρεπόμουν να βγω με γυαλιά στο δρόμο και δεν είδα τον πάγο». «Μην ανησυχείς, γιαγιά, θα σε κάνουμε ακόμα να χορεύεις», την ενθάρρυνε, δίνοντας εξετάσεις εξ αποστάσεως. Αλλά για να πάει για καφέ με τις φίλες της ή απλά να κάνει μια βόλτα, η κοπέλα δεν είχε χρόνο, πόσο μάλλον να γνωρίσει κάποιο αγόρι. Η Μαρία όμως λυπόταν πολύ τη γιαγιά της και δεν παραπονιόταν για τις υποχρεώσεις της. Χάρη στις προσπάθειες της εγγονής, μετά από μερικούς μήνες, η Σοφία μπορούσε να κάθεται σε αναπηρικό καροτσάκι και να κινείται τουλάχιστον στοιχειωδώς μέσα στο σπίτι. Και στους ώμους της Μαρίας έπεσε ακόμα μία υποχρέωση, να βγάζει τη γιαγιά βόλτες. Όλοι ξέρουν ότι οι είσοδοι των παλιών πολυκατοικιών δεν είναι καθόλου εξοπλισμένες για αναπηρικά καροτσάκια. Οπότε η λεπτεπίλεπτη κοπέλα, με απίστευτη προσπάθεια, κατέβαζε προσεκτικά το καροτσάκι από τον δεύτερο όροφο και μετά το ανέβαζε πάλι. Έτσι πέρασε ο χειμώνας, ήρθε η άνοιξη. Αυτό που σίγουρα δεν ήθελε η Κατερίνα ήταν να κάνει παιδιά και να γίνει νοικοκυρά όπως η μητέρα της. Κι όμως έμεινε έγκυος. «Φταίει ο Δημήτρης. Με μία φορά δεν γίνεται τίποτα», της είπε. Και τώρα τι να κάνει? Το συγκρότημά τους μόλις άρχισε να παίρνει τα πάνω του, σε λίγο θα ηχογραφούσαν δίσκο. Και τώρα αυτό. Φυσικά, κανείς δεν θα την περίμενε 1,5 χρόνο ή όσο προβλέπετε, θα έβρισκαν άλλη τραγουδίστρια. Γι' αυτό η Κατερίνα αποφάσισε να προσποιηθεί για μερικούς μήνες μετά τη γέννηση ότι είναι στοργική μανούλα και μετά να το σκάσει. Στον προβλεπόμενο χρόνο, η νεαρή γέννησε ένα όμορφο κοριτσάκι που ονομάστηκε Σοφία, αλλά τα κλάματα του μωρού και η ανάγκη να το ταΐζει και να του αλλάζει πάνες συνεχώς βαρέθηκαν γρήγορα την Κατερίνα. Μια μέρα χτύπησε το τηλέφωνο της Μαρίας. Η Κατερίνα το έσκασε. Σχεδόν φώναξε η μητέρα στο ακουστικό. «Πώς το έσκασε? Και το μωρό?» απόρρισε η Μαρία. «Να, άφησε ένα σημείωμα ότι πάει στο συγκρότημά της. Λέει ότι εμείς την αναγκάσαμε να γεννήσει, αλλά η Σοφούλα δεν της χρειάζεται. Και τώρα, τι θα κάνουμε? Θα πάρω άδεια από τη δουλειά και θα φροντίζω το μωρό». Η Μαρία κατάλαβε ότι η ειδικότητα δεν την περίμενε πια. Και ακόμα και με κόκκινο πτυχίο, χωρίς ειδικότητα, θα μπορούσε να δουλέψει μόνο ως νοσοκόμα. Όλα τα όνειρά της διαλύθηκαν. Το βράδυ,
η Σοφία Αλμπέρτη βρήκε την αναστατωμένη εγγονή της στην κουζίνα. Παρόλο που η κοπέλα προσπάθησε γρήγορα να σκουπίσει τα δάκρυά της, η γιαγιά παρατήρησε ότι έκλαιγε. «Μην ανησυχείς, εγγονή», αναστέναξε η Σοφία. «Δεν θα σε ταλαιπωρώ για πολύ ακόμα. Και όταν πεθάνω, θα έχεις τη δική σου κλινική και τους καλύτερους γιατρούς υπό τις διαταγές σου. Δεν είναι τυχαίο που πήρες στο μυαλό και το χαρακτήρα του παππού». «Τι λες, γιαγιά, εγώ σου υποσχέθηκα ότι θα σε κάνω να χορεύεις». «Να χορεύω ή όχι, αλλά μπορώ να κινούμαι στο σπίτι, οπότε καιρός να αρχίσεις να μαζεύεις πελατεία». Μίλησα με μερικές φίλες μου, η μία χρειάζεται ωρό, η άλλη ένεση, οι άλλοι να τις μετρήσουν την πίεση. Οπότε αύριο με αυτές. «Κατάλαβα», σκέφτηκε η Μαρία. Η γιαγιά βαρέθηκε να κάθομαι στο λαιμό της και αποφάσισε να με στείλει να βγάλω λεφτά. Αλλά δυνατά δεν είπε τίποτα. Από συζητήσεις των γονιών της, η Μαρία ήξερε ότι η Σοφία Αλμπέρτη είχε και κοσμήματα και καταθέσεις. Αλλά προφανώς η τσιγκούνα γριά δεν ήθελε να ξοδέψει για την εγγονή της. Η Μαρία δεν αντιμίλησε και την επόμενη μέρα πήγε σε μία από τις γνωστές της γιαγιάς. Η γριούλα γοητεύτηκε από την ευγενική, περιποιημένη νοσοκόμα και τη σύστησε και σε άλλες. Μετά από μερικές εβδομάδες, η Μαρία είχε τόσους ασθενείς που δεν της έμενε σχεδόν καθόλου χρόνος για να φροντίζει τη Σοφία. Αλλά η γιαγιά το βράδυ φαινόταν ζωηρή και χαρούμενη. Ρωτούσε την εγγονή της πώς πέρασε η μέρα, κουτσομπόλευε. Απορροφημένη στη νέα δουλειά της, η Μαρία δεν πρόσεξε τη στιγμή που η Σοφία Αλμπέρτη χειροτέρεψε και η ίδια η ηλικιωμένη έκρυβε προσεκτικά την κατάστασή της. Για να πούμε την αλήθεια, δεν την ενδιέφερε τόσο το εισόδημα της εγγονής της, όσο το ότι οι περισσότερες φίλες της είχαν ανήπαντρους γιους και εγγονούς. Η Σοφία πολύ ήλπιζε ότι κάποιος από αυτούς θα πρόσεχε τη Μαρία και η κοπέλα θα μπορούσε να τακτοποιήσει την προσωπική της ζωή. Και η γιαγιά δεν έκανε λάθος. Μια μέρα, πηγαίνοντας στη γλυκιά γριούλα Βέρα Ανδρέου, η Μαρία είδε έναν ευχάριστο νεαρό. «Να σου γνωρίσω τον εγγονό μου, τον Παύλο», σύστησε η ασθενής. «Και αυτή η εγγονέ μου είναι η καλή μου νεράιδα για την οποία σου έχω μιλήσει. Ναι, η γιαγιά όντως μου έχει πει πολλά για σας και είμαι πολύ ευγνώμων για τη βοήθειά σας. Ήμουν σε αποστολή στην Αφρική, αναγκάστηκα να αφήσω τη γιαγιά μόνη της. Οι δουλειές σου είναι πιο σημαντικές», έκανε με τα χέρια η Βέρα Ανδρέου. «Ο Παύλος είναι γιατρός και πήγε στην Αφρική με το σώμα γιατρών». «Τι υπέροχο», αναφώνησε η Μαρία και κοκκίνησε. «Εγώ αντίθετα δεν κατάφερα τίποτα». «Μην αμφιβάλλετε», αντέτεινε ο Παύλος, «κάποιος πρέπει να βοηθάει και εδώ. Και σύμφωνα με τις φίλες της γιαγιάς μου, είστε πραγματικά μία νεράιδα». Ο Παύλος συνόδευσε τη Μαρία μέχρι το σπίτι. Την κοπέλα γοήτευσαν οι διηγήσεις του νεαρού γιατρού για τη δουλειά του στην αποστολή και δέχτηκε πρόθυμα την πρόταση του Παύλου να συναντηθούν ξανά. Βλέποντας τα αστραφτερά μάτια της εγγονής της, η Σοφία σκέφτηκε ότι το σχέδιό της πέτυχε. «Τώρα μπορώ και να πεθάνω», σκέφτηκε η ηλικιωμένη. Και πράγματι, πέθανε ήσυχα και ευγενικά στον ύπνο της. Η Μαρία, όπως συνήθως, ήρθε το πρωί να πλύνει τη γιαγιά της, αλλά από το χλωμό, τραβηγμένο πρόσωπο κατάλαβε αμέσως. Μετά την κηδεία, η Μαρία, η μαμά και η Κατερίνα μάζευαν τα πιάτα από το τραπέζι. «Λοιπόν, αδερφούλα, τώρα είσαι πλούσια κληρονόμος», ηρωνεύτηκε η Κατερίνα. «Κατερίνα», προσπάθησε να μαλώσει την κόρη της η Νίνα Αρκαδίου. «Γιατί, τι είπα? Φυσικά η γιαγιά θα τα αφήσει όλα στη Μαρία. Δεν άδικα η αδερφή της κουβαλούσε 3 χρόνια το γιογιό». Ποια ήταν όμως η έκπληξη των συγγενών όταν ο συμβολεογράφος διάβασε τη διαθήκη? Στην Κατερίνα έμενε και το διαμέρισμα και τα 100.000 ευρώ στο λογαριασμό. Και στη Μαρία η γιαγιά άφησε την κούκλα. Την ίδια πορσελάνινη κούκλα που τόσο άρεσε στο κορίτσι από παιδί. Μετά την επίσκεψη στο συμβολεογράφο, η κοπέλα ένιωθε άδεια. Στα αυτιά της ακόμα αντιχούσε το γέλιο της Κατερίνας. Η Μαρία κάθισε στον καναπέ. Ο πόνος την έπνιγε. Διάβασε ξανά τη διαθήκη. Την πορσελάνινη κούκλα με το ρουχισμό, το γέμισμα και τα αξεσουάρ της, την αφήνω στην εγγονή μου, Μαρία Μιχαήλ Παπαδοπούλου, ως ένδειξη ευγνωμοσύνης για τη φροντίδα και την αγάπη της.
Η Μαρία έπαιζε με την όμορφη κούκλα. Ίσως αξίζει κάποια χρήματα, είναι παλιά άλλωστε. Αλλά θα προτιμούσε η γιαγιά να της είχε αφήσει το διαμέρισμα. Ξαφνικά, από την κομψή τσαντούλα της κούκλας έπεσε ένα σημείωμα. Με το γραφικό χαρακτήρα της γιαγιάς ήταν γραμμένα τα εξής: «Μαρία, μάλλον θα είσαι θυμωμένη μαζί μου, αλλά μη βιάζεσαι να στεναχωριέσαι. Στην κούκλα έχω ράψει τα κοσμήματά μου και τα κουμπιά στο φόρεμα και τα στολίδια στο καπέλο είναι φτιαγμένα από αληθινά διαμάντια. Ήξερα ότι η μητέρα σου και η αδερφή σου θα έκαναν τα πάντα για να σου πάρουν αυτό το διαμέρισμα. Για, αυτό τους πέταξα αυτό το κόκαλο. Και εσύ πρέπει να τελειώσεις τις σπουδές σου και να ανοίξεις τη δική σου κλινική. Όλες οι φίλες μου υποσχέθηκαν ότι θα έρχονται μόνο σε σένα για θεραπεία. Με αγάπη, η γιαγιά σου Σοφία». Η Μαρία έμεινε άναυδη. Η πονηρή Σοφία Αλμπέρτη είχε προβλέψει ότι αν άφηνε στη Μαρία το διαμέρισμα και τα χρήματα στο λογαριασμό, η μητέρα της θα επέμενε. Η παλιά κούκλα, η Μαρία, αποφάσισε σταθερά ότι δεν θα αποκαλύψει ποτέ την κληρονομιά της. Θα ανοίξει σίγουρα κλινική και αν η μητέρα της ρωτήσει, θα πει ότι της έδωσε χρήματα ο Παύλος. Με φτερά στα όνειρά της για το μέλλον, η κοπέλα άρχισε να μαζεύει τα πράγματά της. Τη φωτογραφία της γιαγιάς την έβαλε προσεκτικά στο πάνω μέρος της τσάντας και για την πραγματικά πολύτιμη κούκλα βρήκε ένα μεγάλο κουτί. Αύριο θα έβγαζε την αληθινή της κληρονομιά και θα την πήγαινε στην τράπεζα. Προς το παρόν όμως δεν ήθελε να σπάσει την εύθραυστη πορσελάνινη κεφαλή.